έπιπλα κουζίνας και οι ντουλάπες υπνοδωματίου Elliton είναι δημιουργίες της Σωτηρόπουλος και η ΑΕ που για περισσότερα από 40 χρόνια έχει κατακτήσει τη φήμη της ποιότητας στα έπιπλα που κατασκευάζει. Σήμερα είναι μία από τις πιο δυναμικά αναπτυσσόμενες εταιρείες του χώρου με εξειδικευμένα σημεία πώλησης στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Διαθέτοντας ένα από τα μεγαλύτερα εργοστάσια επίπλων στην Ελλάδα, εξοπλισμένο με σύγχρονο μηχανολογικό εξοπλισμό και στελεχωμένο με άριστα εκπαιδευμένο προσωπικό, μπορεί να κατασκευάζει έπιπλα στα μέτρα του πελάτη, καλύπτοντας και τις πιο ειδικές κατασκευές. Η Elliton εφαρμόζει αυστηρό ποιοτικό έλεγχο σε όλα τα στάδια της παραγωγής και προσφέρει γραπτή εγγύηση για τα προϊόντα που κατασκευάζει. Ιδιαίτερη προσοχή δίδεται στη λεπτομέρεια καθώς και στην παροχή υπηρεσιών υψηλών απαιτήσεων προς τον πελάτη που κάνει την αγορά της κουζίνας μια απολαυστική εμπειρία.